Χαίρετε, καλωσορίσατε στο unboxing του Tamagotchi ή Tamagotchi. Είναι η κινέζικη απομίμηση του Tamagotchi, του γνωστού σε όλους μας διαδραστικού κατοικιδίου. Αυτή τη φορά έχω έτοιμα τα συνεργά μου, ψαλιδάκι, το καλό. Ήρθε απευθείας από την Κίνα, έκανε περίπου 2 εβδομάδες να έρθει και το πήρα 22 ευρώ από το AliExpress. Ωραία. Το κουτί φαίνεται πολύ ταλαιπωρημένο, όσο μπορείτε να το δείτε τέλος πάντων, γιατί έχει 500 αντανακλάσεις και η οθόνη του εν αρχή θα πω ότι είναι πιο μεγάλη και από το Tamagotchi Uni και από το Puniruns που έχω. Οπότε πάμε στο unboxing. Παιδιά, δεν θα έχω facecam αυτή τη φορά γιατί δεν πιστεύω ότι χρειάζεται. Μας ενδιαφέρει η συσκευασία. Λοιπόν, αυτό είναι το κουτί του, μπορείτε να το δείτε λίγο καλύτερα αν το πάω πιο πίσω και πάμε να το ανοίξουμε. Αρχικά βλέπουμε εδώ στο πλάγια έχουμε περιγραφή mini compact cute overload your childlike innocence, με αυτά τα υπέροχα αγγλικά, small soft light display compact and fashionable, και στην κορυφή λέει cute pet park in infrared combat Pet Consult. Ναι, εντάξει, η μετάφραση, παιδιά, όπως καταλάβατε, είναι κάπως ιδιαίτερη λόγω του ότι είναι αποκλειστικά κινέζικο προϊόν, αλλά είναι αγγλική έκδοση. Υπάρχει και κινέζικη. Εγώ εννοείται πήρα την αγγλική για να καταλαβαίνω έστω κάποια πράγματα και ας το ανοίξουμε από εδώ. Ωραία. Και από πίσω έχει και σκηνές, έτσι είναι το κατοικίδιο από πίσω. Ωραία, συναρπαστικότατα. Κατευθείαν μας χαιρετάει ένα εγχειρίδιο, αυτό εδώ. Ναι, και πέφτει και το κινητό μας. Αυτό είναι το εγχειρίδιο οδηγιών, το οποίο είναι μακαρόνι. Είναι αρκετά μεγάλο, αλλά τα έχει όλα στα αγγλικά. Δεν θα καθίσουμε να το δούμε τώρα. Και αυτό είναι η συσκευή, την οποία μπορούμε να τη βγάλουμε βασικά. Ωραία, βγήκε. Είναι λίγο σκονισμένη. Αφού την καθαρίσουμε λίγο τσαπατσούλικα, αυτή είναι η συσκευή. Η οποία λογικά χρειάζεται μπαταρίες. Ναι, χρειάζεται. Λοιπόν, αναγκαστικά θα βγάλω αυτές που έχει μέσα το Punirun και θα τις βάλουμε προσωρινά εδώ. Ωραία. Χάσαμε το τι δείχνει τώρα εκεί πέρα. Περίμενε, παιδί μου. Περίμενε. Ηρέμησε. Παναγία μου, κάνει ήχους. iPad. Ωραία. Έχουμε 3 πλήκτρα επιλογών. Έχουμε Continue και Restart. Continue. Αρχικά να πω ότι είχε ωραία αίσθηση. Δεν υπάρχει Continue, υπάρχει μόνο Restart. Restart. Έχουμε 2025. Η ώρα είναι 2 Φλεβάρι 11. Διάλεξε ένα αυγό. Θα διαλέξω αυτό. Να πω ότι η οθόνη του είναι πάρα πολύ ωραία χρωματισμένη, μάλλον είναι κορίτσι αυτό επίσης. Έχει πολύ χαριτωμένο ήχο. Πώς θα το ονομάσουμε τώρα? Θα το ονομάσω Pinky, επειδή έτσι. Confirm. Τι λέει? Είσαι in infancy, δεν κατάλαβα. Λοιπόν, έχει πολύ ωραία animations, μπορώ να πω, είναι αξιολάτρευτο. Έχουμε εδώ την Pinky μας που παίζει με το πουλί εδώ, με το σπουργιδάκι. Ενδιαφέρον. Με το δεξί κουμπάκι χοροπηδάει. Βλέπουμε την ώρα και αλλάζουμε στο σαλόνι. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να δούμε την πείνα, την υγεία και τη διάθεση. Μας λέει και το φύλο, μας λέει πόσο ζυγίζει, την ηλικία του. Period 1, λογικά εννοεί σε ποια γενιά είμαστε. Αυτή είναι η πρώτη γενιά και έχουμε και τα χρήματα από κάτω που είναι 1000 πόντι. Εδώ μπορούμε να ρυθμίζουμε την ώρα και την φωνή. Εδώ μας δείχνει σε τι ηλικιακό εκπαιδευτικό επίπεδο βρισκόμαστε. Νηπιαγωγείο. Έχουμε και βαθμό, είμαστε πολίτης και έχουμε και εισόδημα. Wow, όλα αυτά. Και είμαι ακόμα μωρό, ξέρω εγώ, είναι ακόμα μωρό. Ωραία, μπορούμε να το ταΐσουμε. Staple food, snacks, κινέζικο εστιατόριο, δυτικό εστιατόριο. Εδώ τι έχουμε? Μπαν, ψωμάκια, γάλα, noodles, porridge. Τα έχω όλα αυτά, ρε. Τα έχω όλα αυτά χωρίς να τα αγοράσω. Τέλειο. Yum. Δείχνει εδώ και στατιστικά. Τι μου ανεβάζει. Θα σε βάλω να φας ψωμάκια τώρα. Cool, πιες και το γάλα σου. Ωραία φίλε, είναι πάρα πολύ ωραίο το αίσθημα που δίνει. Porridge. Το porridge νομίζω είναι κάτι σαν βρώμη, σαν μείγμα με γιαούρτι και βρώμη. Τα κουμπάκια επίσης είναι αρκετά μαλακά, αλλά έχουν ωραίο αίσθημα όταν τα πατάς. Μπορούμε να σε δώσουμε επίσης όλα αυτά. Θα σου δώσω καραμέλα, γλυφιτζούρι και ανεβαίνουν πάλι τα στατιστικά μας. Μπορούμε να πάμε στο κινέζικο. Και πηγαίνει εδώ. Πω.
Γεια σας. Θα ήθελα... Ναι, γεια σας. Noodles παρακαλώ. Και είδα εδώ και κάθεται κιόλας. Α, εδώ πληρώνουμε. Όπα, είναι πανάκριβα. Δεν θέλω τίποτα, φεύγω. Ωραία, το είδαμε το φαγητό. Εδώ είναι η τουαλέτα. Και έχουμε γενικά τουαλέτα, ηλεκτρική σκούπα, απλό ξεσκονόπανο και βεντούζα για όταν βουλώνει τη τουαλέτα. Είναι παραπάνω εξελιγμένο από όσο περίμενα. Έχεις πολύ περισσότερα πράγματα να κάνεις. Αυτό που μου τη δίνει είναι... Παιδιά, νιώθω ότι τα πανάκια που έχω δεν καθαρίζουν, αλλά βρωμίζουν. Αυτό κάνουν. Τέλος πάντων, παραπέρα, τι έχουμε? Μπορούμε να πάμε έξω. Έχουμε φάρμα, έχουμε κέντρο παιχνιδιών, κουρσάλ, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό, σούπερ μάρκετ, μαγαζί για ρούχα, μαγαζί για διακοσμήσεις, πάρκο, σχολείο, δουλειά, auto show, land agency. Τι είναι όλα αυτά, Θεέ μου? Πάμε στη φάρμα. Οκ. Wow, έχουμε και farming. Θα αγοράσω σπόρους. Ωραία, φύτεψε παιδί μου, φύτεψε. Τώρα υποθέτω ποτίζουμε. Πότισε. Α, ωραία, ποτίζει αυτόματα. Please grow up quickly. Αυτό τι είναι? Α, είναι μάλλον η παραγωγή μας. Οκ, Game Center. Γεια σας. Μ' αρέσει πάρα πολύ, έχει πολύ πλάκα. Καλώς ορίσατε στο Game Center. Εδώ έχουμε τα... παιχνίδια τα οποία είναι αρκετά. Fishing, parkour. Πηδάμε. Α, νόμιζα ότι έπρεπε να το πάρω το μπαλόνι. Οκ, τέλος πάντων. Πάλι έπεσα. Μαζεύουμε εδώ πόντους. Και έχει και χρόνο εν τω μεταξύ, αλλά όταν πέφτω δεν παθαίνω κάτι. Αυτό κρατάει εν τω μεταξύ 1,5 λεπτό. A few minutes later. Και επιτέλους τελειώσαμε. Πήραμε 60 χρυσά. Όλε. Όχι. 120 πήραμε. Όχι, φύγε, δεν θέλω ξανά. Έχουμε και αυτό. Ας βάλουμε το difficult, επειδή είμαι σίγουρος. Difficult, ναι. Όχι. Οκ, μαζεύουμε μήλα. Μαζεύουμε μήλα εδώ. Τη σοδιά μας. Και έχουμε και εδώ χρόνο που μπορούμε να τον αυξάνουμε. Να ρωτιέμαι τι θα γίνει άμα πάρω ένα μπλε. Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Α, όχι, μου μειώνει τα μήλα. Αυτό γίνεται. Ωραίος, το απέφυγα τέλεια αυτό το μήλο. Εντάξει, θέλω να φύγω. Ωραία, είναι πάρα πολλά παιδιά. Δεν θα πάω σε κάθε ένα από αυτά. Θα τα δούμε όλα περιληπτικά. Κουρσάλ. Καλώς ήρθατε στο κουρσάλ. Τι. Γεια σας. Α. Γιούπι. Παίζουμε. Οκ, Κάνουνε τίποτα άλλο πέρα από αυτό. Κουρσάλ είναι το Λούνα Πάρκ από ό,τι κατάλαβα. Τραμπάλα. Οκ. Α, γεμίζει η ευτυχία μας με αυτό. Χαχα, so funny. Τι γελάς ρε. Και έχουμε εδώ και τις πάπιες. Πάμε βόλτα. Σαν χελώνες πάμε. One eternity later. Ωραία. Θέλω να παίξω ξένα. Όχι. Σούπερ μάρκετ. Πάω στο σούπερ. Μπορούμε να αγοράσουμε εδώ διάφορα αντικείμενα όπως μια κούκλα, μια ομπρέλα, βιβλίο, μια γάτα. Και βεντούζα και σφουγγαρίστρα και... Α, τα αγοράζουμε αυτά, οκ. Τηλέφωνο, κιθάρα... Κοίτα εδώ ρε... Α, καλά. Συγγνώμη τώρα, όλα αυτά τα χρήματα μπορώ να τα βγάλω δηλαδή. Clothing store, καλώς ορίσατε. Μπορείς και να δοκιμάσεις, λέει. Α, είναι πολύ μεγάλο για μένα, λέει. Μάλλον πρέπει να μεγαλώσει λίγο ακόμα για να τα φορέσουμε. Decoration. Μπορείς να διαλέξεις το στυλ του δωματίου. 3 είναι έως στιγμής. Πάρκο. Το περιβάλλον είναι ο παλμός της γης, ναι. Α, καθαρίζει. Έχει και οικολογική συνείδηση αυτό το κατοικίδιο. Τέλεια. Μαζέψαμε και πόντους. Σχολείο. Μπορώ να πάω σχολείο, δεν είναι πολύ μικρό. Α, νηπιαγωγείο. Μια υπέροχη μέρα ξεκίνησε. Καλώς όρισες στο σχολείο μας. Η γνώση είναι δύναμη. Ακριβώς. Ο χρόνος είναι χρήμα. Τα μεγάλα μυαλά σκέφτονται το ίδιο. Don't kill the lily. Δεν έχω ιδέα τι σημαίνει αυτό. Great. Ωραία. Κάνουμε τίποτα άλλο εδώ πέρα από το να λέμε γνωμικά. Λοιπόν, σχόλασα. Δουλειά. Είσαι πολύ μικρός. Ναι, κάτι φαντάστηκα. Είσαι πολύ μικρή. Τι μας έχει μείνει? Auto show. Α, αμάξια. Ρε, μπορείς να πάρεις και αμάξια αν είναι δυνατόν. Land agency. You're too young. Τι, μπορώ να γίνω με cities. Blind date. Α, για blind date δεν είμαι πολύ μικρό. Οκ. Γεια σας, Παναγία μου. Θέλω να φύγω. Yeah, you are too young. Οκ, γεια σας, γεια σας. Δεν κάνει τώρα.
Ωραία, communication, multiplayer games. Α, ναι, βλέπετε αυτό εδώ, το κατοικίδιο, έχει εδώ πέρα κάτι μπιλίτσες, κάτι φωτάκια που λειτουργούν σαν υπέρυθρες. Με τις οποίες, αν έχεις ένα ακόμα τέτοιο, τα βάζεις δίπλα-δίπλα και έρχεται το ένα στην οθόνη του άλλου και παίζουν ή κάνουν πράγματα. Ωραία, εδώ είναι για το ρουχισμό μας. Εδώ είναι ένα μαγικό κουτί που είναι άδειο, μάλλον μας δίνει πιο μετά πράγματα. Εδώ κάνουμε μπάνιο, δεν θέλει, αφού δεν θέλει δεν θα το πιέσω. Ούτε treat θέλει, που treat δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Έχει και άλλα. Note, happy birthday to myself. Πήγα στο ξενοδοχείο, πήγα στο νηπιαγωγείο σήμερα. Α, γράφει ρε φίλε και σημειώσεις, σαν να κρατάει ημερολόγιο. Και εδώ έχει κάποια κομμάτια puzzle που δεν ξέρω τι τα κάνουμε. Play with me master. Ναι, παιδί μου, να παίξω. Τι θες να παίξω? Treasure hunt. Πρέπει να διαλέξω ένα σεντούκι. Gain nothing. Wow. Κάτι είχε. Είχε ένα βιβλίο. Τζόγος. Big. 2 φορές. Όχι. Χρεοκόπησα. Κοίτα εδώ, αληθινά λεφτά ρε αφήνω. Ωραία, θα παίξω αυτό. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα. Φακές να φας. Ρε, χάνω χρήματα. Αμάν, παιδιά, νομίζω αυτό το κατοικίδιο ευνοεί τον τζόγο. Δεν ξέρω πώς νιώθω γι' αυτό. Λοιπόν, θα πιάσω εγώ τα μήλα μου. Δώσε μου τα μήλα. Πέρα από αυτό. Μια ψυχή που είναι να βγει. Μ' αρέσει που βγαίνει έξω και κάνει διαφορετικά πράγματα κάθε φορά. Play with me. Γιατί με λέει αφέντη. Με λέει αφέντη. Τέλος πάντων, αυτό εδώ, αυτό είναι το ταμαγκέζι. Είδαμε μια πρώτη ματιά. Τώρα εγώ θα πρέπει να κάνω και άλλα βίντεο. Τουλάχιστον ένα ακόμα, άμα θέλω να σας δείξω περισσότερα. Όπως και να έχει, τώρα να πω αν αξίζει για 22 ευρώ. Φαίνεται να έχει πολύ πράγμα, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω ακόμα τι ανάγκες έχει, πόσο γρήγορα θα ζητάει την προσοχή σας και τα λοιπά. Έχει πάντως έγχρωμη οθόνη, έχει ωραία animations και για 22 ευρώ που το πήρα από το AliExpress, νομίζω ότι καραξίζει όπως και το Pony Runes που κάναμε τις προάλλες βίντεο. Θα μου πείτε, Γιώργο, τώρα έχεις σκοπό να κάνεις βίντεο με διαδραστικά κατοικίδια όλη την ώρα? Όχι, αλλά μπήκα σε αυτό το τρυπάκι και είπα κάποια από αυτά, όσα βρίσκω φτηνά, να τα παίρνω, να τα δοκιμάζω και να τα κάνω σαν μίνι συλλογή. Εγώ θα σας πω ότι άμα δεν έχετε Tamagotchi, άμα θέλετε να δοκιμάσετε κάτι διαφορετικό, μπορείτε να δοκιμάσετε το Tamaggezi. Αυτά για τώρα. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε πρώτα Θεός σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια σας.